Θέλω όνομα, ποιος ρώτησε? Έχεις όνομα? Μην βάζεις ιδέες, please, στο κεφάλι της Κάτιας. Σκοπεύετε να πάρετε κι άλλο σκυλάκι? Έχω ως προτεραιότητα να πάρουμε γατάκι. Πότε θα πάρουμε γατάκι? Δεν θα πάρουμε ποτέ γατάκι. Γιώργο, θέλω γάτο! Next! Γίνον. Τελικά νιώ. Νομίζω πως ναι. Φάτε αύριο, φάτε. Hello! Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα βίντεο. I'm back! Αλλά αυτή τη φορά έχω τα πιο μεγάλα νέα που νομίζω περιμένετε κι εσείς κι εγώ εδώ και πολλά χρόνια. Η Κάτια είναι έγκυος. Αλλά έχω ένα δεύτερο μωρό. Ο Νίο, δεν ακούσατε, ο Νίο. Θα σας πάμε μαζί σε όλο το journey που περάσαμε μαζί με τον Νίο. Ο Νίο είναι ένα γατάκι με ειδικές ανάγκες. Έχει προβλήμα στο πόδι. Τον βρήκε ένας άγγελος και το έβαλε στο Facebook. Μας είπε ότι είχε ένα ατύχημα όπου ένα αυτοκίνητο τον χτύπησε και μια οικογένεια τον είχε χτυπημένο για 3 μέρες. Όταν ήταν μωρό ακόμα, 3 μηνών. Ναι, τον βρήκε η κοπέλα από την άλλη οικογένεια και τους λέει θα τον πάω εγώ για εχείριση. Η εχείριση ήταν διπλή, μία στο πόδι και μία στο hip. Πώς το λέτε? Hip. Όταν πέρασε αρκετά από πάρα πολύ μικρή ηλικία, υπολογίζουμε ότι γεννήθηκε περίπου τον Ιούνι και κάπως έτσι ξεκίνησε το journey με τον Νίο. Έτσι, μπράβο. Μπράβο. Νίο. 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 Εκεί. Νίο. Νίο. That was almost a kiss. Μπορώ να καταλάβει ότι έχει πρόβλημα. Δεν κατάλαβε το γλύωρα. Μπράβο. Ο Νίο. Ο Νίο. Αρχικά έπρεπε να τον έχουμε περιορισμένο και γι' αυτό δανείστηκα ένα κλουβί από το καταφύγιο για να τον έχω σε πιο κλειστό χώρο, να μην πετάγεται πάνω σε έπιπλα και όλα αυτά, γιατί ήταν χτυπημένος, ήταν under δεν ξέρω καν πόσα medication. Η κυρία που τον βρήκε μας λέει είναι ένας άγγελος, που να ήξερε όταν έφευγαν όλα αυτά τα medication τι διαβολάκι θα ήταν. Congratulations are in order. You just had your first baby. How are you finding that? Στο φυλάκι. Νίο. Νίο. The tunes we're competing for tonight is this the countdown clogs. Sweetie. So, βλέποντας αυτές τις συγκεκριμένες σκηνές, θα πείτε λίγο τι άσχημο γατάκι. Ήταν λίγο fucked up, ήταν χτυπημένος, είχε αίματα, δεν τον είχαμε καθαρίσει καθόλου σε αυτές τις σκηνές. Τώρα είναι όμορφος, σιγά σιγά. Εδώ είναι λίγο άσχημος, ναι, σιγά σιγά. Νίο. Μπράβο τι. Νίο. Μπράβο τι. Bravo, you're giving kisses?
Αυτό το συγκεκριμένο βίντεο ήταν το βίντεο που στείλαμε του κτηνιάτρου για να του πούμε ότι ξέρεις, δεν πατάει το πόδι του. Πέρασαν ήδη 3 εβδομάδες και ο Νίο δεν πατούσε το πόδι του στο πάτωμα. Απλά κρεμόταν κάπως έτσι όπως βλέπετε στο βίντεο. Προφανώς από τη στιγμή που υιοθετήσαμε εμείς τον Νίο από την κυρία, ήθελα να καλύψω όλο το ποσό που πλήρωσε η κυρία που τον έσωσε, γιατί είμαι ευγνώμων που έσωσε τον Νίο μου. Έκλαψε λίγο κιόλας γιατί ούτε αυτή γενικά δεν είχε πολλά λεφτά. Και δεν περίμενε ότι θα καλύβαμε εμείς το ποσό, γιατί συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις, αν είναι να υιοθετήσεις από ένα καταφύγιο ή ένα αδέσποτο γατάκι, αυτά τα άτομα που σώζουν τα γατιά και τα σκύλια είναι που πληρώνουν όλα τα έξοδα και συνήθως δεν, ξέρεις, προσφέρεται κάποιος να καλύψει το ποσό. Εμείς προσφερθήκαμε γιατί προφανώς είναι το μωρό μας και επειδή ξέρω πώς πάνε αυτά τα πράγματα λόγω του ότι είμαι σε καταφύγιο σκύλων, παρατηρήσαμε ότι ούτε καν μία εβδομάδα δεν άντεξε να είναι σε αυτό το κλουβί. Ήθελε συνεχώς να βγαίνει, τον ακούγαμε συνεχώς να προσπαθά να ανοίξει την πόρτα, ήταν πανέξυπνος. Ναι, μαλάκα. Έβαζε το χέρι του, μας έβλεπε που το ανοίγαμε. Έβαζε το χέρι του να το ανοίξει. Ναι, και το δάγκο, ναι, ήμασταν σε φάση, οκ, δεν μπορεί πλέον να είναι μέσα στο κλουβί, οπότε απλά τον προσέχαμε. Την πρώτη μέρα ίσα που περπατούσε, αλλά με την Ότη ήταν οκ, η Ότη ήταν συνέχεια. Θα δείτε όλες τις σκηνές, είναι so cute μαζί. Σήμερα δεν είναι έτσι, αλλά στις αρχές ήταν so cute. Okay. We love you so much. We love you. Αυτή ήταν η πρώτη πολύ cute φάση τους που ήταν μαζί και ακουμπούσαν τα κεφαλάκια τους και ήταν εντάξει και οι δύο. Έβλεπε τηλεόραση μαζί μας κάθε φορά, έπαιζε ο Γιώργος Fall Guys και απλά κοιτούσε. Βλέπει έτσι την τηλεόραση. Πριν συνεχίσεις θα πείτε Νίο, γιατί τον ονομάσατε Νίο, θέλεις να τους πεις που τον βρήκαμε η θάλασσα, και πώς ήταν όλη αυτή η φάση? Είναι πολύ αστεία η φάση, γιατί όταν ήμασταν στο δρόμο να πάμε να τον υιοθετήσουμε, λέω του Γιώργου τι θα τον ονομάσουμε, του λέω ποια είναι η αγαπημένη σου ταινία και μου λέει αφού ξέρεις είναι το Matrix και του λέω Νίο και ήταν σε βάζει θα το σκεφτούμε, γιατί η γυναίκα τον είχε ονομάσει Ράλφι, που δεν θα το αφήναμε. Ναι. Μόλις σου λέω Νίο, σου λέω ένα λεπτό να μπω να δω το location και πατάω στο Google Maps εκείνη τη στιγμή και τι γράφει. Στο location που θα πηγαίναμε να τον πάρουμε από ήταν ακριβώς δίπλα, ήταν πάνω στη θάλασσα που ονομάζεται Trinity Beach. Trinity είναι η γυναίκα που αγαπάει ο Νίο στο The Matrix, το ζευγάρι. Και ήμασταν μέσα στο οπτικό, ήμασταν κάπως oh my god, εγώ ειδικά ήμουν σε φάση it's the universe. Ναι, έπρεπε να τον ονομάσουμε Νίο, που άμα το βλέπεις γραμμένο κάποιοι θα πούν νέο, δεν είναι νέο, είναι Νίο. Τους είχα μαζί μου όπου και αν πήγαινα. Αν ήμουν στο στούντιο ήθελα να είναι μαζί μου, αν ήμουν στο διαμέρισμα ήθελα να είναι μαζί μου και τότε είχα τη διπλωματική μου, οπότε ήταν η τέλεια στιγμή να υιοθετήσουμε τον Νίο γιατί ήμουν σπίτι όλη την ώρα. Θα βάλω πάρα πολλά extra clips στο Instagram, οπότε μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε, θα δείτε πάρα πολύ content του Νίο που ήταν μωράκι μαζί με την OT, so follow me here. Και αν θέλετε και τον Γιώργο φυσικά. Εδώ. Ας με εμένα. Κάπου εδώ ξεκινούσαμε να παίρνουμε πράγματα για τον Νίο γιατί τον βλέπαμε να σκαρφαλώνει στον καναπέ και όλα αυτά. Πήραμε ένα κρεβατάκι που ήταν 10 ευρώ. Λέμε εντάξει είναι μικρούλης ακόμα, ας πάρουμε κάτι μικρό γιατί... Αυτά τα νύχια του όμως, κάθε μέρα ακούς καναπέ, χαλί. Ο καναπές που έχουμε είναι cut scratch friendly. Δεν βγαίνουν κλωστές και τέτοια. Είναι τέλειος ο καναπές μας, δεν έχει τίποτα. Βέβαια δεν με σταματάει όποτε ακούω το να του κάνω Όταν του κάνει ακούει OT και μαλώνουν εξαιτίας του. Γιατί η OT προσπαθεί να μας υποστηρίξει. Οπότε κάνω του κάτω, η OT κάνει
Τι, πού τον. Ναι, και έτοιμη να το φάω. έτοιμη να το φάει. Ο Γιώργος φταίει που δεν τα πάνε καλά, να το ξέρετε. Δεν τσακώνουν όμως. Παίζουν. Μην νομίζετε θέλει όντως να τον φάει. Το πόδι του ξεκίνησε να παίρνει μια περίεργη μορφή, ξεκίνησε να μαυρίζει, ήταν σαν καμένος Σολομός. Και μας είπε ο κτηνίατρος ότι είναι επειδή είχε μια τριβή στο πάτωμα και πρέπει να μολύνθηκε, πρέπει κάτι να έγινε στο Δεν έγινε μύτη του. σωστά βασικά. Χειροτέρευε, μέχρι που χρειάστηκε να τον πάμε στο κτηνίατρο και να ανοίξουν το πόδι του ξανά. Οπότε έβγαλαν όλο του το δέρμα, εκεί που ήταν μολυσμένο, και είχε ανοιχτή πληγή. Στο σημείο που μπορούσε να δεις το κόκκαλο του. Ναι, αυτό πήγα να πω. Ξέχασα ότι στις αρχές φαινόταν το κόκκαλο του. Δεν έκλειγε εκείνη η πληγή. Ναι, δεν πονούσε όμως. Ήταν ok. Απλά φαινόταν το κόκκαλο. Απλά εγώ φοβόμουν ότι θα γέμιζε μικρόβια. Είναι ανοιχτή πληγή. Αυτό έγινε. Αφού δεν είναι. Ό,τι. Ακούει Νίο και ζηλεύει. Έλα λίγο. Αγάπη μου, σιουπουπού, σιουπουπού. Όχι σιουπουπού, όχι σιουπουπού. Δεν κοιμόταν μαζί μας στις αρχές γιατί είχε μια μανία να ξυπνάει ή να παίζει κάθε δεν ξέρω 2 ώρες. Οπότε η ώρα 12 τα μεσάνυχτα, η ώρα 3 τα μεσάνυχτα, η ώρα 5 τα μεσάνυχτα, η ώρα 7 τα μεσάνυχτα το πρωί. Oh my lord. Ήταν υπερβολικά ενοχλητικός, οπότε προσπαθήσαμε να φτιάξουμε ένα μέρος κάτω στον καναπέ, κλείναμε τον καναπέ για να μένει εκεί. Έκλαιγε φυσικά, αλλά ήταν υπερβολικά παιχνιδιάρης τα ξημερώματα. Σήμερα έχω να σας πω ότι είναι τέλειος. Σχεδόν τέλειος. Είναι τέλειος. Στις αρχές ήταν πρίχτης, όπως ήταν και ό,τι κατά λάθος. Κατά λάθος. Ξεκίνησα να χάνω τις ελπίδες μου. Πίστευα ότι δεν θα έχουμε ποτέ ένα γάτο που να μπορεί να κοιμάται μαζί μας. Νορμάλ. Μία από τις πολύ cute στιγμές που είχε ο Γιώργος μαζί με τον Νίο να του βάζει φαγητό. Γιατί στις αρχές ήταν έτσι λίγο, τραβούσε ένα βήμα πίσω. Νομίζω να πούμε λίγο, γιατί το κοινό μου ειδικά ξέρει ότι πάντα έλεγα δεν θέλω γάτα. Γάτο. I don't want a cat. Look, δεν μισώ τις γάτες, αγαπώ όλα τα ζώα. Απλά δεν ήθελα γάτα στο σπίτι. Θεωρούσα ότι without it it's enough. So γιατί δέχτηκα. Βασικά με ψιλοτρέλανε η Κάτια μας για 3 χρόνια περίπου. Για 3-5 και. Αν δεν το καταλαβαίνεις. Even worse για σένα. 5 χρόνια θέλω γάτα. Και το σκεφτόμουν, αλλά δεν ήθελα γιατί είναι μεγάλη κίνηση. Και ο Γιώργος έλεγε όταν πάρουμε σπίτι. Τι διαφορά έχει ο χώρος, δηλαδή. Άλλο σε διαμέρισμα και άλλο σε εκεί. Πόσο χώρο. Άλλο να έχει εκεί. Τέλος πάντων, that's not the point. The point είναι ότι κλείναμε 10 χρόνια. Εμείς μαζί. Κλείναμε 10 χρόνια. Το ψιλοσκεφτόμουν για γάτα. Και έτυχε τώρα και βρέθηκε. Μπαμ! Εκείνο το Facebook βρέθηκε ο Νίο σε Facebook post με σπασμένο πόδι. Ακριβώς σχεδόν το ίδιο με την Ότη που βρέθηκε στο Facebook. Έτσι. Καημένη. Η καημένη Ότη, σαν πάπι. Οπότε λέω: OK, κλείνουμε 10 χρόνια. Αυτό θα είναι το δώρο σου. Πάρε γάτα. Ναι, αλλά πόσο happy με βλέπεις τους τελευταίους μήνες. Ναι, και πόσο με βλέπεις εμένα που και που να νευριάζω. Είσαι πρίχτης, αλλά δεν θα έπρεπε να χαίρετε με τη χαρά μου. Χαίρομαι με τη χαρά της, βέβαια. Απλά τις αρχές προσπαθούσα να κοιμηθώ. Ωραία. Κοιμάμαι στο κρεβάτι. Έχει την τάση ο Νίο για κάποιο λόγο, παρόλο που έχουμε σκάλες δίπλα από το κρεβάτι. Ναι, βάλαμε σκάλες γιατί έχουμε 2 μωρά με προβλήματα στα πόδια. Ναι, να θέλει να έρχεται να πετάγεται στο κρεβάτι ακριβώς εκεί που είναι το μαξιλάρι μου. Και είμαι σε φάση. Νευριάζω. Και νευριάζει κάτι από νευριάζω. Ναι, γιατί θέλω. You have to treat him with respect. He doesn't treat me with respect. I'm like, bitch, this is my pillow, bitch. Ευτυχώς σιγά σιγά ερχόταν η ελπίδα πίσω ότι ξεκινάει και πατάει το πόδι του, μπορούσε να παίζει και όταν έπινε νερό σιγά σιγά πατούσε το πόδι του, οπότε βλέπαμε φως στο τέλος του τούνελ. Λόγω του δυστυχήματος προφανώς, όταν άκουγε αυτοκίνητο, μοτόρα, τράχτορ, οτιδήποτε, προσπαθούσε να βγει λίγο στο μπαλκόνι και τρέχε πίσω μέσα. Ευτυχώς σιγά σιγά, νομίζω έμαθε και με την Ότη, γιατί βλέπει την Ότη πόσο άνετη είναι έξω στο μπαλκόνι και βγαίνει για αυτός. Ναι, τις νύχτες κάπως βγαίνει όταν κάνει ησυχία, ναι. αλλά ψιλοφοβάται
τα αυτοκίνητα. Αν ακούσει κάτι δυνατό, έρχεται μέσα. Μάλλον λόγω του accident. Είχαμε μια πολύ γλυκιά ρουτίνα να βλέπουμε καρτούν κάθε πρωί μαζί. Να βλέπετε, ναι. Τέλος, μετά από τόσο καιρό ξεκίνησε λίγο να είναι πιο γλυκούλης μαζί μου, γιατί ήταν πάρα πολύ απόμακρος γάτος και ήθελα εκείνο το affection. Ήθελα ο γάτος να κάτσει πάνω στα πόδια μου και δεν το έκανε. Οπότε εδώ βλέπετε μια από τις πρώτες στιγμές που είναι έτσι λίγο πιο γλυκούλης και πιο κοντά μου. Επειδή περνούσε πάρα πολύ καιρός και δεν έκλεινε η πληγή του, ήμουν σε βάση γιατί δεν του βάζουμε γάζα, επειδή ο κτηνίατρος ο ένας από τους δύο πρότεινε να μείνει ανοιχτή η πληγή για να μπορεί να κλείσει σωστά. Και πήγα σε έναν άλλο κτηνίατρο και του λέω: νομίζω είναι καλύτερα να βάλουμε γάζα, να μην μπαίνουν μικρόβια, γιατί είχε πάρα πολλές σκόνες. Ειδικά όταν πήγαινε τουαλέτα, γέμιζε σκόνες η πληγή του. Και κάπως θα δείτε εδώ ότι με τη γάζα μέσα σε ούτε μια εβδομάδα έκλεισε εντελώς η πληγή του. Άρα ήξερες καλύτερα από τον βέτ. Ναι, θα πρέπει να γίνω κτηνίατρος, αλλά αίματα. Ένα πράγμα που θεωρώ βρήκαμε το πιο δύσκολο και δεν το περίμενα είναι να βρούμε την ιδανική τουαλέτα για τον Νίο. Περάσαμε πάνω από 10 είδη πέτρας για να καταλήξουμε σε αυτό που έχουμε σήμερα. Το έχουμε ακόμα. Είναι ακόμα πρόβλημα. Είναι κάπως πρόβλημα όσον αφορά τη μυρωδιά. Τα περισσότερα λένε ότι δεν έχουν σκόνη και είναι και ακριβά. Και τελικά έχουν πάρα πολύ σκόνη. Και επειδή ο Νίο το πίσω πόδι του δεν δουλεύει καλά, κάθεται ο κόλος του κάπως στην τουαλέτα. Κολλάει σκόνη στον κόλο του. Ναι, και δυσκολευτήκαμε να βρούμε το ιδανικό που να μην τον ενοχλεί. Γιατί να πουλάς Cat Litter? Ακριβώς! Που να σου λέει 99,9% no σκόνη και την ώρα που σκάφκει κάνει με σκόνη. Πάρα πολύ σκόνη. Και για μένα κάπως μυρίζει καμιά φορά το βράδυ, ναι. Με νευριάζει. Η Κάτια λέει I don't smell anything. Μυρίζω τίποτα. I'm like fuck your nose. Ρε. Το βλέπετε ότι γίνησκεται ζωηρός σιγά σιγά. Η Κάτια το λέει ζωηρός, εγώ το λέω πρίχτης. Είναι πρίχτης για μένα. Look, δεν μισώ τον Νίο, εντάξει, αγαπώ τον Νίο γιατί είναι δικό μας. Αγαπώ! Ναι, αλλά είναι πρίχτης. Look, αν βλέπει καμιά μάνα. Λέω ότι είναι πρίχτης. Αν βλέπεις καμιά μάνα, αγαπάς το παιδί σου. Δεν είναι όμως λίγο πρίχτης? Εγώ λατρεύω τον Νίο και ξέρω ότι είναι πρίχτης, ναι. Είναι πρίχτης. Αλλά τον λατρεύω για το χαρακτήρα του. Τον λατρεύεις που είναι πρίχτης? Ναι, λατρεύω αυτό το μυαλό που έχει, δεν ξέρω. I'm like, oh my god, I'm so in love. Μαλάκες, καμιά φορά το πρωί-πρωί, εντάξει. Wait, θα σας δείξω το πρώτο πράγμα που βλέπω καμιά φορά το πρωί. Όντως. In my face. Ανοίγεις τα μάτια σου και βλέπεις ένα πρόσωπο. Τάχα, ξύπνα. 8 το πρωί, ξύπνα. Δοκιμάσαμε να του δώσουμε catnip, αλλά δεν τον ένιαξε. Μύριζε το. Και γενικά έπαιζε με ό,τι έβρισκε στο πάτωμα, οπότε δυσκολευτήκαμε τους πρώτους μήνες απλά να βρούμε ένα balance του τι να αφήνουμε το βράδυ στον πάγκο και τι όχι. Για δηλαδή παράδειγμα, τίποτα δηλαδή. Ναι, δεν μπορείς να αφήσεις κάτι πολύ απλό στον πάγκο, θα το ρίξει κάτω και θα παίζει όλη νύχτα. Τι έψαχνα μια μέρα. Την SD card. Έψαχνα την SD card της κάμερας μου που ήμουν σίγουρος του είχα αφήσει στον πάγκο. Το ναι, αλλά ψάχνα ολόκληρη. ο Γιώργος είχε κάνει vlog με εκείνη την SD card, οπότε αν φανταστείτε όλο το vlog. Ναι. Το vlog της Σερβίας ήταν πάνω σε SD card που χάθηκε.
Εξαφανίστηκε. Που 2 ήταν μέρες το ψάχναμε. κάτω από την λάμπα, κάτω από κάτι τέλος Από πάντων ηχείο. στο σαλόνι. Γιατί ο Νίο έχει την τάση να πετάγεται στον πάγκο της κουζίνας και ό,τι βρει να κάνει Μπαμ. μπαμ. Πάει Οπ. κάτω. Τι είναι αυτό? Κατεβαίνει, παίρνει την κάρτα, τη βάζει, τη χώνει κάτω από τόσο. Δεν μπορώ να σας εξηγήσω πόσο μικρό ήταν Το κενό. το κενό και βάζει την κάρτα κάτω από το ηχείο της τηλεόρασης. Το Μαλάκα. ψάχναμε 2 μέρες και του λέω του Γιώργου: μη φταίει στο μωρό μου! Δεν φταίει ο Νίο! Εσύ έχασες την κάρτα σου! Και ξαφνικά πάω να καθαρίσω και βλέπω την κάρτα και μου σε φάση: τώρα του το λέω ή δεν του το λέω? Ό,τι would never. Σαν την ό,τι δεν έχει. Μάνα μου, ισχύει. Σας είχα βάλει και στο Instagram ένα sneak peek να δω ποιοι θα καταλάβετε το scratching pad που έχει στον καναπέ. Οι περισσότεροι σας παρατηρήσατε ότι έχει 2 κρεβατάκια, παρόλο που δεν είναι τόσο κλου τα κρεβάτια, γιατί ό,τι νομίζω έχει 6 κρεβάτια σε αυτό το σπίτι. Έχει παντού 2-3. Και κοιμάται στο δικό μας. Ναι. Και αφού τώρα σας δείξαμε τις δυσκολίες που είχαμε στην αρχή μαζί με τον Νίο, θα σας δείξω και τα πολύ cute στιγμιότυπα όταν μεγάλωσε και σήμερα που είναι μεγάλος, καλός γατούλης. Που είναι λίγο πιο λίγο πρίχτης. Είναι πρίχτης, είναι πιο λίγο πρίχτης. Είναι ο πιο γλυκός πρίχτης. Το μου κάνεις ρε. Ο λόγος που δεν έδειξα τον Νίο από τις 5 του Αυγούστου, μόλις τον υιοθετήσαμε, ήταν τόσο επειδή. καιρό. Ναι. Καλά. Ήταν επειδή ήθελα να είμαι 100% σίγουρη with him. Γιατί όπως θυμάστε ο Νάρης υιοθετήθηκε μετά, γιατί Mr. 2J δεν ήθελε γατάκι. Όχι πως τώρα θέλω γατάκι. Και μετά νιώσα πάρα πολύ που υιοθετήθηκε, δηλαδή μου λείπει πάρα πολύ ο Νάρης, αλλά I'm happy που έχουμε τον Νίο και που τον δέχτηκες και τώρα είμαι πιο άνετη να σας πω και εσάς την όλη διαδικασία με τον Νίο και ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, ελπίζω να χαιρέσετε μαζί με τη χαρά μου, να ξέρετε ότι είμαι υπερβολικά χαρούμενη με το γεγονός. Αν η καρδία μου είχε 3 σημεία, ο Γιώργος Ιώτη έλειπε 1, ήταν ο Νίο και τώρα η καρδούλα μου είναι γεμάτη. Μπράβο, αγάπη μου. Θα πω εγώ τις έννοιες που ψήλο είχα στις αρχές. Ωραία. Λέω εγώ, αν είχαμε σπίτι, θα ήμουν ok με γάτα. Είμαστε σε διαμέρισμα σε πρώτον όροφο. Μεγάλωσε σε σπίτι ο Γιώργος και έχει την ιδέα των γάτων του να είναι μέσα και έξω. Εγώ είμαι της ιδέας ο γάτος να είναι μέσα. Βάλαμε net στο μπαλκόνι για να μην πέσει από το μπαλκόνι. Που δεν ήθελα net στο μπαλκόνι, εντάξει, βάλαμε net στο μπαλκόνι, οκ. Μπουχου! Ο Νίο δεν ξέρει πως είναι έξω. Έχει μεγαλώσει μόνο μέσα. Ναι. Και όταν πάμε holiday, είναι ας πούμε so much more effort να βρούμε τώρα άτομο. Κάποτε η OT πήγαινε στη μάνα μου. Τώρα δεν μπορεί γιατί έχουμε και τον Νίο. Εντάξει, θα προσπαθήσουμε να βρούμε κάποιον που εμπιστευόμαστε να μένει σπίτι μας. No, είναι λίγο παραπάνω hassle. Και απλά δεν ήθελα αυτό το hassle στη ζωή μου. Άντε ρε μωράκι μου, τώρα. αν συγκρίνεις το hustle με τη χαρά μου, έπρεπε να είμαι πιο ψηλά. Όχι hustle. Οι Έλληνες ξέρουν τη λέξη hustle. This is the Neo. Δεν είναι πολύ χαδιάρης αν δεν θέλει. Αν τον βάλεις εσύ κάπου, δεν θα δεχτεί.
Δεν είναι γάτα που απλά τον κρατάς. Πρέπει μόνος του να έρθει να κάτσει πάνω σου. Έλα. Δεν θα κάτσει. Το ξέρω. Εμένα θα κάτσει. Σιγά μην κάτσει. It's a bro thing. Είμαστε bros. Yo, house bros before Δεν house. θέλει. Δηλαδή είναι ένας γλύκας όταν θέλει. Θα έρθει να κάτσει πάνω μου, θα έρθει να μου κάνει τα χάδια του, θα έρθει να με φιλήσει όποτε θέλει αυτός. Όχι όταν θέλω Ναι, εγώ. πείτε μας στα σχόλια αν έχετε γάτα. Κάνει το ίδιο πράγμα. Είναι ο νέο μαλάκας ή έτσι είναι η γάτη. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να Κάν' καλωσορίσετε. το outro σου. Περίμενε. Να καλωσορίσετε το νέο μέλος της οικογένειάς μας. Πλέον θα αλλάξω το Instagram της OT, θα το κάνω OT and Neo. Νομίζω το έκανα OT and Neo The Troublemakers, κάτι τέτοιο. Θα το βάλω εδώ. Με γλύφει. Και... Έλα, λείψε με. That's what she said. Κάν' το outro. Μπορώ να σταματήσω να το φιλώ, έχω addiction. Μαλάκα τις νύχτες καμιά φορά τσακωνόμαστε. Θα έχει νέο βίντεο κάθε εβδομάδα. Θα ξεκινήσω πολλά διαφορετικά concepts. Θα δοκιμάζω να κάνω πράγματα μέσα σε μια εβδομάδα. Όπως είναι το να μην χρησιμοποιώ τηλέφωνο για μια εβδομάδα, να μην πίνω καφέ για μια εβδομάδα, να ξυπνώ η ώρα 5 το πρωί για μια εβδομάδα. Θα κάνω διάφορα τρελά βίντεο, οπότε ελπίζω να με δεχτείτε πίσω με ανοιχτή. Θα κάνεις και vlogs. Vlogs εξαρτάται από την περίπτωση. Θα κάνεις και gaming βίντεο. Yes, I love games. Θα κάνεις Q&A. Yes, I will. Θα κάνεις άλλο βίντεο για τον Νίο. Κοίτα, δεν υπάρχει κάτι που να σου πω όχι. I'm open to all my ideas. Πρέπει να σου βρω κάτι που θα πεις όχι. Περίμενε. Θα βρω κάτι που θα πεις όχι. Θα κάνεις μουσικό βίντεο κλιπ. Ξανά κάμα. Ήταν παροδία. Έκανα 2. Δεν θα κάνω financial videos. Δεν θα κάνω πολιτικά videos. TikTok reactions. I could. I will. Thanks for watching. Bye. Κάπως έτσι παίζω με τον Νίο κάθε μέρα. Fuck out of here. Fuck out of here.